να δώσουμε μια απάντηση στους πολίτες. Δηλαδή, από τον νόμο είμαστε υποχρεωμένοι, όταν κάποιος, έστω και ένας, πολύ περισσότερο που είναι μια ομάδα πολιτών, μας θέτουν και οι δημότες μας θέτουν ένα θέμα, πρέπει να δίνουμε απάντηση, έτσι λέει ο νόμος. Και μάλιστα αιτιολογημένη. Αλλά και κοινή λογική. Έτσι, και οι κανόνες της χρηστής διοίκησης. Ζητώ λοιπόν από τη Δημοτική Αρχή, πρώτα απ' όλα, απόψε που είναι εδώ οι συμπολίτες μας, που μας μοιράσαν αυτή την επιστολή, να τους ακούσουμε, να δούμε τι έχουν να μας πούνε. Και δεύτερον, εάν δεν είναι έτοιμη η διοίκηση να πάρει θέση και να απαντήσει τώρα, να συγκροτηθεί μια επιτροπή για παραδοσιακή, να μελετήσει ό,τι στοιχεία έχουν οι δημότες φέρει και καταθέσει και στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο να πάρουμε μια αιτιολογημένη θέση για το θέμα. Θετική ή αρνητική, αλλά μια υπεύθυνη θέση, όσο οφείλουμε σαν Δημοτική Αρχή. Και το τελευταίο, έχω ζητήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνετε αυτό που επιτάσσει ο νόμος, να φέρετε την παρέτηση του κυρίου Τσαπάρα στο Δημοτικό Συμβούλιο για να δούμε αν την αποδεχτούμε ή όχι και να ρωτήσουμε την καταστάτη. Πλέον έχει παρέλθει ο μήνας από την παρέτηση του κυρίου Τσαπάρα και εκ του νόμου να αποδεχτεί. Συνεπώς, θα ήθελα να ξέρω γιατί δεν φέρετε το θέμα τόσο καιρό στο Δημοτικό Συμβούλιο και πότε προτίθεστε να το φέρετε. Ευχαριστώ. Κύριε Τσαπανδρής, να φάει ποιος παράδειγμα. Επειδή έχουμε την εισαγγελία μιας νέας παράταξης, θέλω να πω δύο λόγια από αυτό για Σπιτροπούλου σαν κεφαλής της δημοσιογραφίας. Εγώ θέλω να πω ότι κάθε προσπάθεια που γίνεται για να ωφεληθεί ο Δήμος είναι πρόσδεκτη. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στον κύριο Κονδύλη και στο έργο το οποίο έχει αναλάβει. Και θα ήθελα να εκφράσω λίγο την. Αισθάνομαι λίγο παράξενα, γιατί ξαφνικά βρίσκομαι εγώ που 7 χρόνια είχα απέναντί μου τη διοίκηση του κύριου Κονδύλη, να πρέπει τώρα να εξηγήσω τον κύριο Κονδύλη ότι δεν συμπορεύομαι με τη διοίκηση και να βλέπω την διοίκηση 7 ετών να εμφανίζεται σήμερα σαν αντιπολίτευση. Μου φαίνεται λίγο οξύμορο, αλλά δεν πειράζει, η πορεία θα το δείξει. Όσον αφορά για το θέμα του κολυμβητηρίου, που το θεωρώ πολύ σημαντικό και της Μαρίνας, πραγματικά, ίσως η έκβαση της πρώτης συνάντησής μας, εμένα σαν κεφαλής της Δημοσιογραφίας και του Δημάρχου σαν διοίκηση, να είναι δείγμα του τι μπορούμε να κάνουμε όταν στα θέματα τα σημαντικά του Δήμου, διοίκηση και αντιπολίτευση είναι ενωμένοι. Πράγματι, υπήρξε ο κίνδυνος και το κολυμβητήριο να κατεδαφιστεί και ο Ναυτικός Ένωσης Καλαμακίου. Θεωρώ ότι η στεναρή θέση και των δύο μας στην πρώτη συνάντηση το απέτρεψε αυτό και αυτό θα επιβεβαιωθεί και στη συνάντηση που θα γίνει με τους επικεφαλείς, αλλά και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Είμαι όμως βέβαιος ότι αν δεν είχαμε και οι δύο τη συγκεκριμένη θέση στη συγκεκριμένη στιγμή, σήμερα θα κλαίγαμε πάνω από το κολυμβητήριο και πάνω από το Ναυτικό Ένωση. Θεωρώ ότι έχει γίνει σε μια πολύ καλή πορεία και αυτή θα ενισχυθεί και με τους επικεφαλείς των παρατάξεων στην επόμενη συνάντηση, αλλά και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως ήμασταν προ ενός τετελεσμένου, το οποίο θεωρώ ότι έχουμε αποτρέψει. Η Αναστασία την προσφυγή είναι ανεξάρτητη. Προσφυγή είναι. Ναι, αλλά γιατί τώρα για να είναι καλυμμένο. Αυτό δεν είναι επιλογή. Υπήρχε μία. Εντάξει, δεν μπορώ να σου πω. Όπως ίσως θα γνωρίζετε, συμμετέχω και εγώ στην ανεξάρτητη δημοτική κίνηση εδώ από τον Άρη. Επειδή είμαι μέλος λοιπόν άλλης παράταξης, θεωρώ ηθικό να υποβάλω στο Δημοτικό Συμβούλιο που παρέχεται και από τις υπόλοιπες επιτροπές τις οποίες με έχει ορίσει το σώμα και πλέον να παραμείνω απλό μέλος και ανεξάρτητο του Δημοτικού Συμβουλίου. Τώρα, επειδή πραγματικά το θέμα του κολυμβητηρίου και του ναυτικού ομίλου είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, δέχομαι αυτά που είπατε, τα έγγραφα όμως δυστυχώς λένε άλλα. Έχουμε μία απόφαση η οποία έχει πάρθει 24 Ιουλίου του 2013. Με αυτή την απόφαση και επειδή ακριβώς εισηγούμαστε την κατεπίκουσα ανάγκη συνεργασίας με εξειδικευμένο δικηγορικό γραφείο, αποφασίσαμε λοιπόν 24 Εβδόμου να αναθέσουμε σε γραφείο τη διεκπαιρέωση της υπόθεσης αυτής. Περνάει λοιπόν ο Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβρης, Οκτώβρης και ερχόμαστε τον Νοέμβριο με μία έκτακτη απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής, η
αποφασίζουμε εκείνη την ημέρα να αναθέσουμε σε συγκεκριμένο πλέον δικηγορικό γραφείο να ασκήσει προσφυγή σε μια απόφαση που έχει βγει 5 Ιουλίου. Δηλαδή, έχουμε χάσει 5 ολόκληρους μήνες και θέλω να ρωτήσω το εξής. Σε τι ακριβώς οφείλεται αυτή η τραγική, καταστροφική καθυστέρηση, να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε τα περιουσιακά στοιχεία του Δήμου μας. Ευχαριστώ πολύ. Ο Γιάννης Σεπάρα, ο κύριος Δήμαρχος. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσουμε τα θέματα, για το θέμα του πολυδικηρίου και για το θέμα του νόμου. Υπήρχαν διαβεβαιώσεις, όπως είπε και ο κύριος Τσαπανής, στη συνάντηση που κάναμε και περιμέναμε μέσα στο Σεπτέμβριο, αρχές Οκτωβρίου, να έχουμε αυτή τη συνάντηση. Άρχισε και να μην χάσουμε και τα περιθώρια αυτό, γιατί είδαμε ότι υπήρχε καλοπροαίρετη από τη μεριά. Εσείς μπορεί να λέτε, η εκτίμηση ήταν ο κύριος Πέτσας, εγώ και ο κύριος Τσαπανής στη συνάντηση αυτή. Πήγαμε διαβεβαίωση, όπως υπάρχει διαβεβαίωση στο Διοικητικό Συμβούλιο και στον πρόεδρο του ΝΟΚ για την τοποθεσία και τη θέση που θα γίνει ο ΝΟΚ. Ο καινούργια θέση του ΝΟΚ. Βεβαίως. Θα τα δείτε και θα έρθουν στο Δημοτικό σου σε 10 μέρες. Δεν υπάρχει να μείνει. Όμως για να έχουμε και την τελευταίο όπλο μας και αυτό που λέτε εσείς καθυστερημένα, έστω καθυστερημένα επειδή αργούσαμε να έχουμε αυτή τη διαβούλευση που θέλουμε. Όχι, δεν τη σχέση. Δεν έχει σχέση. Και το 5 Ιουλίου το ΔΕΚ βγήκε κρυφά και δεν το ξέραμε, κυρία Σιμητρόπουλου. Δεν το ξέραμε. Το μάθαμε πολύ αργότερα τόσο. Εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εδώ είμαστε, κινητοποιήσεις και αγωνιστικές κινητοποιήσεις και θέση έχουμε για το τι θα κάνουμε και περιμένετε σε 10 μέρες και θα συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο για την άκουση. Δεν είναι, θα περάσει ο χρόνος. Την Παρασκευή έχουμε μια πρώτη συνάντηση για να οριστικοποιήσουν αυτά που μας είπαν να ενημερώνουν μια άλλη συνάντηση επικεφαλής και την άλλη εβδομάδα σε 10 μέρες θα είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι καθαρά τα πράγματα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει θα το δούμε και από εκεί πέρα θα αναλάβει καθένα τις ευθύνες. Εγώ και εγώ να βάλω κάποια θέματα εκτός της αλλά να κάνω μια τοποθέτηση για το συγκεκριμένο. Έχω ξανακάνει. Είναι μια κακή τοποθέτηση ότι γενικά πρώτοι πολίτες του Αλήμου, συμπεριλαμβανομένου και του κυρίου Θωμόπουλου, επικεφαλής πιο παλιά των κινήσεων που εξέφραζαν περίπου τις ίδιες εμάς θέσεις, είχε βάλει το ζήτημα και είχε κάνει την προσφυγή από καιρό για την περιφρούρηση αυτών των δικαιωμάτων των περιουσιακών στοιχείων του Δήμου. Συγγνώμη Γιάννη, είχε κάνει την προσφυγή για τη μεταβίβαση των αρμοδιοτήτων του Υπουργείου που ήταν στο ΤΑΙΠΕ. Αυτό είναι άλλο θέμα. Εδώ είναι για τον διαγωνισμό. Δηλαδή, με αυτή την έννοια λέω και εγώ ότι τελικώς φυσικά και θεωρούμε θετικές οποιασδήποτε προσπάθειες, είτε νομικές είτε αγωνιστικές, που έχουν σαν στόχο το να διατηρήσει ο Δήμος την εκμετάλλευση αυτών των προσώπων των πολιτών των περιοχών. Βεβαίως, το θέμα είναι ότι υπάρχει και μια διαφορετική προσέγγιση σε εμάς. Δεν είναι απλώς οξύμορα μερικά πράγματα, είναι ακραία οξύμορα. Να υπάρχει μια κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας, να πλησιάζουμε σε δημοτικές εκλογές, να υπάρχουν μέσα στις δημοτικές κινήσεις στελέχη και των δύο και να αντιπολιτεύονται αγωνιζόμενοι ποιος τελικά από όλους είναι ο πιο αντιπολιτευτικός ή ο πιο αγωνιστικός για την επίλυση των προβλημάτων του Δήμου. Και
που εναντιώνεται πάνω στις κυβερνητικές επιλογές. Εμείς το θεωρούμε αυτό όχι μόνο ακραίο οξύμορο και γενικά, ιδιαίτερα όταν θεωρούν ότι με τις δικές τους προσπάθειες τελικά καταφέρνονται ορισμένα ζητήματα και επιτυχίες του Δήμου να ευλογάνε τα γένεια τους, δηλαδή με λίγα λόγια, το θεωρούμε και αυτό οξύμορο, που πάει να πει πιο απλά ότι τελικώς, εάν δεν υπάρξει και δεν το θελήσουν οι πολίτες να αντιληφθούν ότι όλα αυτά τα πολύ σημαντικά ζητήματα που αφορούν και το παραλιακό μέτωπο, αλλά και ένα σωρό άλλα ζητήματα τα οποία θα μπορούσε ο Δήμος Αλήμου να διαχειριστεί προς όφελος των πολιτών του, αλλά και του ευρύτερου λεκανοπεδίου, δεν μπορούν να ειδοποιηθούν, συγχωρέστε με, δεν μου έρχεται στο μυαλό άλλη έκφραση, με αλλά με αλλαγή της διοίκησης μέσα στο Δήμο από ανθρώπους που έχουν ανατρεπτικές ιδέες για τα ζητήματα αυτά και μπορούν να αγωνιστούν, και ταυτοχρόνως και αλλαγή στην κεντρική πολιτική σκηνή, που να μπορέσουμε αυτού του είδους τα νομικίστικα και διαχειριστικά ζητήματα, τα υπέρ και ένα σωρό άλλα ζητήματα, να τα ανατρέψουμε έτσι και στην πράξη και θεσμικά. Αυτό όσον αφορά, θα ήθελα μετά. Τώρα θα τα βάλω τα υπόλοιπα θέματα ή όταν θα τις έβαλω. Είναι ακύρωσης όμως την έργα της αυτοδιοίκησης. Όχι, εντάξει, υπάρχει, ας πούμε, γεγονός είναι, με συγχωρείς δεν την ακυρώνω, εντάξει, στο μέτρο που της αναλογεί, εννοείται ότι υπάρχει μια αυτονομία των παρατάξεων, δεν λέω, ποιος φυλάξει. Εντάξει, απλώς, ας πούμε, επειδή ήταν μαζεμένη έτσι, τοποθέτησή μου γρήγορη, θέλω να πω ότι έχω μια προσέγγιση, ότι δεν μπορεί να γίνει με εσάς και με τις διαφοροποίησεις τελευταίας στιγμής του Ανδρέα και της δημιουργίας κίνησης τάχα, ας πούμε, η οποία θα δημιουργήσει εδώ πνεύματα αλλαγής και τέτοια πράγματα, μία από τα ίδια θα είναι κάτω του νόμου, και επομένως θεωρώ, εντάξει, είπαμε, συγχωρέστε με αν είμαι αγενής, υποκριτικά όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή ξαφνικά, ας το πούμε, από 7 χρόνια και 15 χρόνια και 20 χρόνια, ας πούμε, στα δημοτικά με συγκεκριμένες κατευθύνσεις και επιλογές, εντάξει, ξαφνικά τώρα να είμαστε, ας πούμε, αντιπολίτευση και ακραία μάλιστα, και να φιλοδοξούμε κιόλας να διαδεχθούμε τέτοιου είδους σημαντικά προβλήματα που μας βάζουν οι κυβερνήσεις μνημονιακές του εδώ. Θεωρώ ότι δεν μπορεί να γίνει από το σύμβουλο, τίποτα. Λοιπόν, εδώ μας παραπονέθηκαν τυχαία βέβαια, περνάγαν και κάποιοι φίλοι και είδαμε εργαζόμενους τώρα, το Δήμο Αλήμου ήτανε, εργολάβου ήτανε, να δουλεύουν στην Ιωνία, στην Ισίδα, χωρίς να έχουν κανένα προστατευτικό μέτρο, ούτε κράνη, ούτε μπλούζες κτλ. Και το θεώρησαν επικίνδυνο, δεν θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να γίνει δυνατόν ένας έλεγχος, έτσι ώστε να προστατεύονται οι εργαζόμενοι με τα απαραίτητα από τον νόμο, με τα προστασία. Αυτό το ένα. Το δεύτερο, δεν ξέρω η κυρία, ποιος είχε το πρόσταγμα της παρέλασης. Ναι, επίσης εδώ μας παραπονέθηκαν, ορίστε, ναι, ότι υπάρχει μια προνομιακή μεταχείριση σε διάφορους ιδιωτικούς φορείς σε σχέση με το δημόσιο και ο όμιλος της Συγχώρος, ναι, και η ΓΕΑ παρέλασαν πριν από τα δημόσια σχολεία. Ναι, εκτός από το μουσικό, ναι, εντάξει, και λέμε ότι εμείς θα λέγαμε ότι αυτό δεν είναι σωστό, δηλαδή να παρελάβουμε πρώτα οι δημόσιοι φορείς και να ακολουθούν. Επίσης θα ήθελα να πω στο Δημήτρη τον Κανικόλα
ότι για την συναυλία αλληλεγγύης που έγινε στο ΚΟΝ δεν είχε γίνει γνωστό, τουλάχιστον από ό,τι μας είπαν οι δικοί μας εκπρόσωποι στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι δεν ήταν απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Οργανισμού, αλλά απόφαση, ας το πούμε, του Δημάρχου και ενδεχομένως και δική σου, όπου κατά κάποιο τρόπο αυτό είναι λιγάκι ανακόλουθο, με την έννοια ότι τέτοιου είδους εκδηλώσεις δεν πρέπει, ας πούμε, να τις καπώνονται μεμονωμένα, ας το πούμε, είτε ο Δήμαρχος είτε εσύ, αλλά ας πούμε είναι κινήσεις και διαδικασίες φορέων, θεσμών, και θα πρέπει λοιπόν να έχει ενημερωθεί τουλάχιστον το Διευθυντικό Συμβούλιο του Οργανισμού για την εκδήλωση αυτή και να έχει πάρει απόφαση η οποία να φαίνεται στα ντοκουμέντα έκφρασης ότι είναι απόφαση συλλογική του Διευθυντικού Συμβουλίου και όχι μόνο του Προέδρου του. Εντάξει, γιατί είπαμε, οι καιροί είναι, πώς το λένε, γαστρομένοι, δεν ξέρω εγώ πώς το λένε, είμαστε προεκλογών, έτσι καλά, εισαγωγικά, δεν πρέπει να είναι. Και τελικά, δεν ξέρω για το τελευταίο τελειώνω, το θέμα του προϋπολογισμού, ίσως έπρεπε να γίνει από μόνο του, δηλαδή, σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί έγινε τόσο... Γιατί είναι υπηρεσιακά όλα τα άλλα. Άμα τα διαβάσεις δεν είναι. Αν έχεις κάποιο που μπορούμε να συζητήσεις και θέλει ώρα, να το περάσουμε. Ναι, δεν προλάβαμε εμείς, δηλαδή γι' αυτό και η τοποθέτησή μας και στον προϋπολογισμό, όπως ξέρετε, δεν έχουμε το επιτελείο των τεχνοκρατών να μελετάμε τέτοιες λεπτομέρειες, ούτε εμείς τους λογιστές να τα ψάξουμε αυτά, δεν προλάβαμε να τα ψάξουμε με λεπτομέρειες. Εν πάση περιπτώσει, κάποια γενικά πράγματα προλάβαμε να δούμε, γιατί από την Πέμπτη μέχρι σήμερα δεν προλάβαμε να το μελετήσουμε. Λοιπόν, ευχαριστώ. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Ένα θέμα είχα να βάλω, αλλά με το θέμα του οξύμορου που θέσανε οι δύο αγαπητοί δημοτικοί σύμβουλοι, ο κ. Τσαπαντής και ο κ. Μαραλάς, πρέπει να κάνω μια παρατήρηση. Καταρχήν να πω ότι και εγώ συμμετέχω στην καινούργια δημοτική κίνηση, αγαπώ τον Άλη μου ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος και δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να μου αφαιρέσει το δικαίωμα να τα κάνω. Απλά δηλαδή, έτσι. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε το δικαίωμα να σκεφτόμαστε, να αναστεφανόμαστε και να προσπαθούμε για το καλύτερο, όπως εμείς το πιστεύουμε, να παλέψουμε για τη γειτονιά μας. Αν αυτό θεωρείται οξύμορο, κύριε Τσαμπαλή, δεν νομίζω ότι... Όχι διάλογο. Ορίστε. Όχι διάλογο. Όχι διάλογο, απλώς απευθύνω. Όσον αφορά για τα 15 χρόνια του Αντρέα, δεν ήταν πάντα στη διοίκηση. Μην ξεχνάμε ότι ο Αντρέας ξεκίνησε με τη συνεργασία πολιτών για τον Άλυμο, μια παράταξη. Κατεβαίνανε διάφοροι και πολλοί από εδώ μέσα. Ξέρετε τι ήμασταν, ξέρετε τι κάναμε, έτσι ξεκίνησε. Μια χαρά νομίζω που ψάχνετε και θα παλέψουμε να κάνουμε τα καλύτερα. Ότι ψάχνετε γενικά, λέω, για το πώς θα μπορέσουμε να κάνουμε καλύτερη γειτονιά. Αυτή την έννοια το λέω. Το θέμα λοιπόν που ήθελα να βάλω είναι για το κτήμα Τράπονες. Σήμερα ήμασταν στα εισόδια του Θεοτόκου, πολλοί από εμάς. Και απλώς θέλω να βάλω, το ξέρω ότι υπάρχει ένα θέμα ειδικό, επειδή υπάρχει μια πολύ σημαντική επιστολή, θέλω να τη θέσω, θα σας τη δώσω και όλα να τα βάλετε στα πρακτικά, η οποία μπορεί να είναι, κατά τη γνώμη μου, ένα ισχυρό όπλο. Είναι η απάντηση του Υπουργείου Πολιτισμού το 2012 σε μια ερώτηση που έκανε ο Κωνσταντίνος Χατζηδάκης ως βουλευτής και αφορά θέματα
τα οποία είναι ισχυρά. Μιλάει για βιολογικό πάρκο, μιλάει για τις δυνατότητες που έχουμε μέσα στο κτήμα τράπεζας. Και νομίζω ότι πρέπει να την έχει υπόψη του το Δημοτικό Συμβούλιο και η Δημοτική Αρχή, γιατί εμείς ως μια επιτροπή που έχουμε κάνει και παλεύουμε και άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι είναι μέσα από την επιτροπή, μπορούμε με αυτή την επιστολή και με αυτό το όπλο να θέσουμε ζητήματα που θα βοηθήσουν προς την κατεύθυνση που θέλουμε. Δηλαδή, αρχαιολογικό πάρκο να μας αφήνει η Μάκρο να παίρνουν τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο. Υπάρχει στις 29 Πρώτου ένα δικαστήριο, ασφαλιστικά μέτρα που έχουμε κάνει, 17 πολίτες, μαζί με τον κύριο Δομόπουλο. 29 Πρώτου εκδικάζεται και θέλουμε υποστήριξη από όλους. Αλλά τα χάσαμε. Δεν χάσαμε τίποτα. Τι έγινε, για πες σας. Ήταν η πρώτη ακρόαση. Λοιπόν, κύριε Διαμαντή, υπάρχει ένα θέμα, υπάρχει μια διαδικασία. Όχι, υπάρχει ένα θέμα θεσμικό. Όταν θα συζητηθεί το θέμα αυτό... Μα μας την απόφαση παίρνουμε σήμερα και αύριο. Δεν ήθελε μάλλον να μας αφήσει. Θα τοποθετηθείτε, μα τώρα θα το συζητήσουμε τώρα. Εσείς το ξέρετε. Όσα τα ασφαλιστικά μέτρα εκδικάζουν στις 29 Πρώτου. Την περασμένη Παρασκευή, όπως μας δίνει τη δυνατότητα ο νόμος, ήταν μια πρώτη συνεδρία, επειδή υπήρχε το κατεπήγον του σήμερα και αύριο. Παραβολή. Μάλλον προσωρινή διαταγή θα ήταν, ή όχι. Και μας έδωσε η δικαστήρα το δικαίωμα μετά από ακρόαση των 2 δικηγόρων. Υπάρχει, θα τα πείτε αυτά όταν θα συζητηθεί το θέμα. Ο κύριος, τότε είναι να το πείτε, δεν είναι τώρα. Ο κύριος Καρανικόλας, μετά ο κύριος Δουρίδας και η κυρία Αντιδημάρχος. Όταν θα λέμε το θέμα, όταν θα έρθει το θέμα. Καλησπέρα σας. Κύριος Καρανικόλας. Καλησπέρα σας. Τέθηκε ένα ζήτημα από τον συνάδελφο του φίλου του Γιάννη τον Παραλά, στο οποίο με την ειλικρίνεια που με διακρίνει θα σου πω ότι ως επιτοπλίστων δεν έχεις δίκιο, αλλά υπάρχουν και σημεία στα οποία έχεις δίκιο. Και το λέω αυτό ως τίτλο, ως γενικό, για να νιώθω καλά βάζοντας στον εαυτό μου και κοιτάζοντάς σας στα μάτια. Θα ήθελα επίσης να πω ότι στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο το οποίο κάναμε πριν τη συγκεκριμένη εκδήλωση, αναφέρθηκε, δεν ελήφθη απόφαση, αναφέρθηκε όμως ότι θα γίνει αυτή η εκδήλωση. Αυτό το οποίο οφείλω να σου πω και προς αποφυγή οποιονδήποτε παρεξηγήσεων ή παρερμηνιών με τη δεδομένη πολιτική ευθύνη την οποία έχω από τη θέση μου, θα σου πω ότι πράγματι, και το αναλαμβάνω προσωπικά εγώ ανεξάρτητα από το οτιδήποτε, υπήρχε ένα μικρό έλλειμμα ενημέρωσης ως προς την συνάδελφο η οποία εκπροσωπείται στο Διοικητικό Συμβούλιο. Και το αναλαμβάνω προσωπικά. Αν αυτό σε καλύπτει, θα ήθελα να το κλείσουμε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να παρακαλέσω να είμαστε γενικά σύντομοι, γιατί σήμερα έχουμε δύο συνεδριάσεις. Έτσι, έχουμε και τη συνεδρίαση για τον προϋπολογισμό. Επομένως, ένα λεπτό παρακαλώ. Δεν θα μιλάω να μιλήσω στο Στέφανο. Με τον Στέφανο συμφωνούμε στις ομάδες που αγαπάμε, αλλά διαφωνούμε σε όλα τα άλλα. Θέλω να απευθυνθώ στο σχόλιο που έκανε ο Ανδρέας για το θέμα της ίδρυσης καινούριας παράταξης. Επειδή προσωπικά δεν έχουμε χωρίσει τίποτα με κανέναν, σε προσωπικό επίπεδο πραγματικά τους έχουμε καλή επιτυχία. Χωρίς να είναι ειρωνία αυτό, ούτε οξύμορο. Σε πολιτικό επίπεδο βέβαια δεν εύχομαι καλή επιτυχία. Έτσι, γιατί για μερικούς από τους λόγους που είπανε προηγουμένως οι συνάδελφοι, αλλά γιατί αυτό που πραγματικά πιστεύω ότι χρειάζεται η περιοχή μας αυτή τη στιγμή δεν είναι άλλη μια παράταξη που αγαπάει τον άλλη μου, αλλά είναι μια κίνηση του κόσμου μαζών, με την καλή έννοια μας, έτσι. Θα πρέπει οι μάτσες να βγουν στο προσκήνιο, δεν μπορούν να ανεχτούν αυτό το πράγμα, δεν πρέπει να το ανέχονται, κακώς κάνουν και αφήνουν και δίνουν εξοδότηση σε εμάς, υποτίθεται τους σωτήρες για να τους σώσουμε. Από αυτή την έννοια και με αυτό το σκεπτικό λέω αυτό που λέω για τον Ανδρέα. Το τρίτο,
Θα παρακαλούσα όμως τους συναδέλφους οι οποίοι δραστηριοποιούνται στην παράταξη συγκεκριμένη. Με ενόχλησε κάτι. Το είπατε τώρα και ήδη. Κοιτάξτε, δεν αντιλαμβάνομαι τι νόημα έχει σήμερα να συζητάμε για ανεξάρτητες παρατάξεις. Δηλαδή, αν το φέρω σαν διαστολή, το ανεξάρτητη παράταξη που λέτε, δεν ξέρω για τους άλλους. Εμείς οι υπόλοιποι είμαστε εξαρτημένοι. Δεν είναι σωστό να ξεκινάμε να μπαίνουμε σε μια διαδικασία προεκλογικού αγώνα ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε και να ετεροκαθοριζόμαστε με το σκεπτικό ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Εμείς δεν έχουμε δηλώσει ποτέ ανεξάρτητοι, δεν είμαστε ανεξάρτητοι. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι δεν είναι για το καλύτερο όλων μας, για το καλό όλων μας και για το καλό των κατοίκων της περιοχής με την έναρξη να αυτοπροσδιοριζόμαστε με αυτό το οποίο είναι ιδιαίτερα δεσβαρημένο από το προηγούμενο παρελθόν. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Δήμαρχος. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ενημερώσω για τα τρόφιμα που συγκεντρώθηκαν στην εκδήλωση που έγινε πριν από λίγες μέρες. Θα σας πω τα νούμερα σε τεμάχια, γιατί δεν είναι εύκολο να το πω διαφορετικά. Μαζεύτηκαν περίπου γύρω στα 1.900 με 2.000 τεμάχια. Τα περισσότερα είναι μακαρόνια και ρύζι, δηλαδή γύρω στα 700 κομμάτια είναι ζυμαρικά. Περίπου 300 γάλατα. Και από εκεί και πέρα είναι διάφορα προϊόντα, πιο πολύ αλεύρι, ζάχαρη, λίγοι καφέδες και μετά πάμε σε ό,τι θέλετε. Από μία σόδα μέχρι σαπούνια. Δεν ξέρω τώρα να πούμε. Τρόφιμα είναι αυτό. Τρόφιμα, είναι τρόφιμα. Άρα είναι ένα αυτοδόκριμα και ένα περιπατικό. Ο κύριος Τάκαλος, ο κύριος Κορδίλης, ο κύριος Τάκαλος και ολοκληρώθηκε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, πολύ σύντομα. Κοιτάξτε κύριοι συνάδελφοι, εγώ ενημέρωσα ως επικεφαλής της κίνησης ως όφυλα το σώμα για τη δημιουργία της κίνησης αυτής και επίσημα. Γιατί υπήρξε ένα γεγονός, μια εκδήλωση, αλλά στο σώμα μιλάμε επίσημα και θεσμικά. Και όφυλα να κάνω αυτή την ενημέρωση. Από εκεί και πέρα, θα παρακαλούσα δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, να μας επιτρέψετε να αυτοπροσδιοριζόμαστε όπως επιθυμούμε. Δηλαδή, εμείς θεωρούμε ότι είμαστε ανεξάρτητοι, διότι δεν έχουμε στήριξη ή χρήσμα, δεν έχουμε ζητήσει από κανένα κόμμα και δεν έχουμε, ούτε παίρνουμε γραμμή από κανένα κόμμα, ούτε εκπροσωπούμε κανένα κόμμα. Επιπλέον, έχουμε και οικονομική αυτοτέλεια. Δηλαδή, υπάρχει και λειτουργία στην παράταξη όσο αντέχουν οι εισφορές των μελών της. Δεν έχουμε ζητήσει χρηματοδότηση από κανένα δημοτικό παράγοντα και επιχειρηματία. Με αυτή την έννοια, λοιπόν, εμείς θεωρούμε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Εάν κάποια άλλη παράταξη θέλει να λέει ότι είναι ανεξάρτητη και εκείνη ή δεν είναι δικό της δικαίωμα βεβαίως και δεν μας πέφτει και λόγος. Από εκεί και πέρα. Επειδή έκανε ο κύριος Παραλάς μια αναφορά, τον οποίο δεν εκτιμώ ιδιαίτερα, είναι και καθηγητής μου και υπάρχει μια προσωπική σχέση. Θέλω να διαβεβαιώσω τον κύριο Παραλά και τη γέννησή του ότι αντιλαμβανόμαστε σαν καινούργια κίνηση ότι είναι νομοτελειακό το παλιό πάντοτε να αντιστέκεται στο καινούργιο. Όταν ξεκινάγαμε, ξέραμε ότι θα δεχτούμε και επιθέσεις και βρώμικο πόλεμο και διάφορα άλλα. Δεν φυστάμεθα και δεν μας πιώνουν καθόλου, σας διαβεβαιώνω. Επειδή όμως ο ίδιος και ο χώρος του προσωπεί είναι ένας προοδευτικός χώρος, θα ήθελα απλώς να του πω ότι είναι καλό να είμαστε ανοιχτοί στο καινούριο. Κάθε τι καινούριο που γίνεται συμβάλλει σε έναν διάλογο. Πρώτον. Και δεύτερον, η κοινωνία μας ιστορικά, οι άνθρωποι ιστορικά, πήγανε μπροστά με τις ρήξεις και με τις τομές. Αλλιώς θα ήμασταν ακόμα στην εποχή του Περικλέου, σε εκείνες τις παρατάξεις που είχε ο Περίκλειος και ο Χριστοκλής. Που ήταν δύο έτσι. Λοιπόν, δεν έχουμε εμείς εκείνες τις παρατάξεις, προχωράει η κοινωνία και αλλάζουμε. Και παρατάξεις και θέσεις πολλές φορές κλπ. Συνεπώς, επειδή η πολιτική κοινωνία είναι κάτι ζωντανό και επειδή με τις ρήξεις και τις τομές πηγαίνουν μπροστά, θα σας παρακαλούσα, περιμένετε να μας δείτε στην πράξη και μετά να μας κρίνετε. Μην είστε αρνητικοί εκ των προτέρων χωρίς να μας έχετε δει. Εξάλλου, να μην σας ξεφεύγει από τη σκέψη ότι για να κάνω αυτή την κίνηση εγκαταλείψαμε και αξιώματα και την ασφάλεια μιας ομάδας και μισθούς και τίτλους και δικαιώματα υπογραφής και διάφορα. Το κάνουμε γιατί αυτό πιστεύουμε ότι εκπροσωπεί τις ιδέες μας και τον κόσμο που είναι μαζί μας. Και ως τέτοιο θα θέλαμε να μας δώσετε χρόνο να μας δείτε που μας κρίνετε. Ευχαριστώ.
Δευτερολογίες υπάρχουν, όχι. Όχι, ο κύριος Δήμαρχος και ολοκληρώθηκε. Ο κύριος Δάγκαλας. Ο κύριος Δάγκαλας και ολοκληρώθηκε. Πολύ σύντομα σε απάντηση του ερωτήματος του κύριου Τσάγκαρη, θέλω να πω ότι έχει προβλεφθεί και ο χώρος του Τρουιβανιού να γεμίσει με χώμα, όπως επίσης θα ενισχυθούν με λουλούδια τόσο συγκεκριμένος χώρος, όσο και το πλάνο του σχολείου μπροστά από τον μπαλκόνο. Αυτό με τα φυτά που φαίνεται να έρθουν και που χτίσαμε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Να πω κάτι τώρα μια στιγμή για τα συγκεκριμένα. Στην Τριβάνια είναι 5-6 εκεί πέρα, το ίδιο να γίνουν σε όλα, όπως έχουμε κάνει και εμείς πρόταση για αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο έξω από το σχολείο. Λοιπόν, ο κύριος Δήμαρχος. Μην λέει το ακούγονται δύο. Καλά, το σχολείο έχει μια ιδιαιτερότητα. Είναι παντού. Παρακαλώ. 5 κυβικά ακόμα είναι όλα. Εγώ θέλω να πω ότι θα πρέπει, έχουμε ψήνει σε 7 μήνες ακόμα για τις εκλογές, να υπάρξει ηρεμία, να υπάρξει πολιτικός διάλογος και αντιπαράτηση πολιτική και όχι προσωπική. Όλοι νομίζω παλεύουμε για ένα καλύτερο άλυμο, ο καθένας από τη σκοπιά του και όπως νομίζει ότι εκφράζει και όπως τον εκφράζει σαν παράταξη καλύτερα. Λοιπόν, εγώ η ευχή μου είναι να υπάρξει ηρεμία και για το καλό του άλυμου όλοι να είμαστε ενωμένοι για ένα καλύτερο μέλλον των παιδιών μας. Και εδώ κλείνω για αυτό το θέμα. Ως προς τη Μαρίνα, υπόθηκαν αρκετά, η θέση μας θα υποθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εκτιμώ όμως ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα όσο προς αυτά που ανήκουν στο Δήμο Αλήμου. Αυτή είναι μια πρώτη θέση. Θα τα πούμε όμως εκτενέστερα μετά και την συνάντηση της Παρασκευής. Ως προς την αναφορά που έγινε για το θέμα του κυρίου Σόρα, εγώ θα καλέσω σε μια συνάντηση εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, όσους ενδιαφέρονται να ακούσουν, θα καλέσω τους εκπροσώπους του κυρίου Σόρα και από εκεί και πέρα εγώ έχω ενημερωθεί για τα θέματα αυτά, έχω δώσει εντολή στην νομική υπηρεσία και ψάχνει, έτσι. Από εκεί και πέρα είναι θέμα του καθένα να τοποθετηθεί αν χρειάζεται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ορίστε, δεν θέλουν, μην ενημερωθεί. Λοιπόν, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι θα καλέσω μία συνάντηση στο Δημοτικό και όποιοι θέλουν να προσέξουν και να ακούν. Θα παραθέσουν τα επιχειρήματά τους και τις θέσεις τους. Λοιπόν, και θα το κάνω σύντομα. Ο κ. Σαφάρας δεν έχει υποβάλει και κονδύλι, ο κ. Σαφάρας στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν έχει υποβάλει καμία παρέμβαση. Δεν έχει καμία στο πρωτόκολλο της υπηρεσίας του πολιτιστικού. Στο πολιτιστικό τοποθετήθηκε. Εν πάση περιπτώσει, δικό σας δηλαδή. Αυτή είναι η απάντηση. Τι μας αρέσει. Εσένα τι σου αρέσει. Όχι εμένα, όχι εμένα. Ο νόμος λέει ότι πρέπει να συμπεριφέρεται σαν το Δημοτικό Συμβούλιο. Τι θέλω σε κάνω, υπάρχει νόμος να το τηρείς, λέει όχι. Αλλά κάποιοι νομιμότητα. Εσείς το δεν θέλετε. Εγώ έχω διαφορετική νομιμότητα. Τι λέει η δική νομιμότητα. Τι θέλετε να σας φέρει ότι δεν παρετείτε, ένα χαρτί, αυτό θέλετε. Κύριε Δήμαρχε, έχω βάλει στο πρωτόκολλο ένα έγγραφο. Αυτό το έγγραφο δεν έχει ανακληθεί. Τι μου λέτε τώρα δεν θέλετε. Λοιπόν, αυτή είναι η θέση σας. Εγώ σας έδωσα μια απάντηση. Καταπατάτε τον νόμο και του θεσμού. Άρα αυτή η στάση σας κρίνεται για αυτό. Από εκεί και πέρα. Έβαλε θέματα ο κ. Παραλάς για τα θέματα της 28 Οκτωβρίου της παρέλασης. Εγώ δεν έχω, είμαι ανοιχτός να το συζητήσω. Δεν είχαμε. Μέχρι τώρα κανένας δεν είχε παραπονηθεί για αυτό το θέμα. Όπως πρέπει να ξέρετε ότι το χορευτικό περνάει πρώτο γιατί μετά κάποια παιδιά κρατάνε τα σημαίακια της παρέλασης. Εν πάση περιπτώσει όμως μπορούμε να το δούμε και αυτό. Πλακέτες και τα σημαίακια. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει δεν είναι σοβαρό θέμα, αλλά θα θέλετε να το δούμε για την 25 Μαρτίου. Δεν έχω καμία, ούτε είμαι, δεν το συζητώ. Λοιπόν, αυτά και προχωράμε στη θέμα πρώτο, συζήτηση και Αναστασίας Μητροπούλου, ένα έκτακτο θέμα για την κατάσταση
Κύριε Πρόεδρε, και εγώ ζητώ ένα πει θέμα να ψηφίσουμε εάν θα αποφασίσουμε για την παρέμβαση του κ. Τσαπάρα ή όχι. Δεν μπορεί. Γιατί κύριε Συντροπούλου, μέσα στα 5 λεπτά του κ. Τσαπάρα μέσα στην και δεν το επιτελεί. Πώς επιλέγουμε, Και θα το φέρουμε στην άλλη. Θα το φέρουμε στο άλλο. Άμα έχετε έσταση, θα το φέρουμε στην άλλη. Μαζί με την άλλη παρέμβαση. Ψηφίζουμε για το έκτακτο θέμα της εγκατάστασης. Κύριε Πρόεδρε, ζητώ στο ίδιο θέμα, ξαναλέω. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Μα δεν είναι από το πολιτιστικό, να δει εδώ. Είναι πρωτοκολλήσει και το ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, και στο προηγούμενο συμβούλιο τώρα, να μην κρυβόμαστε. Εντάξει. Υπάρχει πρωτοκολλήσει για το πρωτοκόλλο. Δηλαδή, ό,τι δεν μα συμφέρει κάποιον δεν το ξέρουμε. Φέρτε το επιτέλους, δεν είναι. Λίγοι τόλοι θέλει, δεν θέλει πολύ. Να είπατε και ο κύριος Τσαπάρας πού είναι. Ξέρω εγώ που είναι ο κύριος Τσαπάρας. Μπορεί να μην δεν ισχύει η παρέτηση. Άμα έχει την οποία ελάχιστα. Και αυτό σας λέω. Αυτό θα το φέρουμε στο επόμενο δημοτικό συμβούλιο. Να κληθεί και ο κύριος Τσαπάρας, δεν μας παίρνει. Να το τοποθετηθεί. Δώσει μια έτοιμη, δεν παρέχεται. Ήδη ισχύει η παρέτηση. Δεν ισχύει. Λοιπόν, προχωράμε. Συζήτηση και ψήφισμα αναφορικά με την πρόσβαση των Ιερών Ναών στο Δήμο Θεοτόκου στο κτήμα Γερουλάνη. Είναι ένα σχέδιο ψηφίσματος το οποίο είχαμε πάρει απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο για μια επιστροφή και στην Επιτροπή Διαβούλευσης από τους διάφορους χώρους που συμμετέχουν. Δεν σας το διαβάζω. Σχέδιο ψηφίσματος. Στο κτήμα Γερουλάνου στην περιοχή Τρακώνων και δίπλα στο ρέμα Τρακώνων υπάρχει ο ναός των Ισοδίων της Θεοτόκου που τοποθετείται μεταξύ του 10ου και 13ου αιώνα μετά. Είναι σταυροειδής, εγγεγραμμένος με τρούλο, μικρών διαστάσεων, με έναν επιμήκη ναύτη. Το 1987 το τότε Υπουργείο έκανε το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο του Δήμου Αλήμου. Η συγκεκριμένη έκταση έμεινε εκτός σχεδίου πόλης και υποδείχθηκε ως αρχαιολογικός τόπος και χώρος του Πρασίνου με την παράλληλη πρόβλεψη να υλοποιηθεί ειδική μελέτη για τον χαρακτηρισμό της ως αρχαιολογικού πάρκου. Παρά τις κατά καιρούς πρωτοβουλίες κυρίως σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, σήμερα δεν έχει εκπονηθεί και υλοποιηθεί καμία πλήρη μελέτη, ενώ η 16η σκάπαση μας στα θεωρία προϊστορικών και κλασικών αρχαιολογικών του Υπουργείου Πολιτισμού έχει επανειλημμένα εκφράσει την ανάγκη κήρυξης του όρου αρχαιολογικού. Το 2006, με πρωτοβουλία του Δήμου και απόφαση της Γενικής Διεύθυνσης Αναστήλωσης Μουσείων και Τεχνικών Έργων του Υπουργείου Πολιτισμού, εγκρίθηκε η μελέτη υπό ΔΕΤΑΤΟ κτλ. 11 του Δεξί, εγκρίθηκε η μελέτη συντήρησης και αποκατάσταση του Ιερού Ναού Ισοδίων της Θεοτόκου. Η εκτέλεση των σχετικών εργασιών έχει ήδη ολοκληρωθεί και ο ναός μπορεί και πάλι να λειτουργήσει. Ο ναός του δέποτε υπήρξε ιδιωτικός, αλλά ενοριακό παρεκκλήσιο της Ζωοτόπου πηγής και λειτουργούσε ανέκαθεν με καθεστώς δημόσιας λατρείας μέχρι και το 2010. Παρ' όλα αυτά, η εταιρεία Μάκρο, η εταιρεία δικτύματος, απαγορεύει όχι μόνο τη λειτουργία αλλά και την επίσκεψη στον ναό. Με το παρόν ψήφισμα ζητούμε α. Την 20η και 21η Νοεμβρίου ανοίγει του ναού να επιτρέπεται ελεύθερα είσοδος από την Ανατολή ως τη Δύση του ηλίου. Συγκεκριμένες ημέρες ανά μήνα να επιτρέπεται η είσοδος, πρόσβαση, παραμονή στο περίπολο και επίσκεψη του ναού τόσο από τον ιερέα του Ιερού Ναού όσο και μαθητών υπηρετών. Αυτό είναι το ψήφισμα. Κύριο Τσαπαρλής. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε και μία στο ψήφισμα επίσκεψη στον Υπουργό, εγώ με τους επικεφαλείς των παρατάξεων και να ζητούμε και τις παράστασεις της αρχής. Κύριε Τσαπαρλής. Καταρχάς, παρότι δεν φαίνεται στην ημερήσια διάταξη και δεν το αναφέρετε και εσείς στην εισήγηση του θέματος, είναι ένα ψήφισμα που κατέθεσε η παράταξή μας στην Επιτροπή Διαβούλευσης. Ο λόγος που το πήγαμε στην Επιτροπή Διαβούλευσης και εδώ φέρουμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι καταρχάς για να αναδείξουμε τη σημασία και την βοήθεια που μπορεί η Επιτροπή Διαβούλευσης να προσφέρει σε θέματα που έχουν σχέση με προβλήματα του Δήμου και να δείξουμε και στην Επιτροπή Διαβούλευσης ότι τους χρειαζόμαστε δίπλα μας σε όλες τις προσπάθειες
Ήταν ένα ψήφισμα το οποίο ομόφωνα πέρασε από την Επιτροπή Διαβούλευσης και ήταν και το μόνο θέμα που μπήκε σε ψηφοφορία στην Επιτροπή Διαβούλευσης από συστάσεις μέχρι σήμερα. Και συμφωνώ απολύτως και με αυτό που ανέφερε ο Δήμαρχος, αλλά και με την προσθήκη ότι πρέπει στα αιτήματα να μπει και η συντήρηση και η αναπαλαίωση των τοιχογραφιών, και σήμερα είδαμε ότι είναι καλυμμένες στο Χρυσάκι έτσι ώστε να είναι και το ψήφισμα πιο πλήρες, αλλά και να ανοίξουν τα θέματα τα οποία πρέπει σαν Δήμος να τα αναδείξουμε και να τα ανεβάσουμε, γιατί φαίνεται ότι η διοίκηση της Μάκρο, και θεωρώ ότι είναι η διοίκηση της Μάκρο εδώ στην Ελλάδα, προσπαθώντας να φανεί πιο καλή στη μαμά εταιρεία, υπερβάλλει και υπερβαίνει τις αρμοδιότητες της, και ίσως θα έπρεπε, κύριε Δήμαρχε, να κάνουμε και μια εταιρεία, να κάνουμε μια παρέμβαση και μια επιστολή και στην κεντρική εταιρεία, διότι θεωρώ ότι η πρακτική της Μάκρο στον Άλυμο πήγε και μειώνει και το brand name της εταιρείας, και ίσως και αυτό θα πρέπει εμείς να το ανεβάσουμε σαν θέμα, γιατί είναι το μόνο που τους πονάει. Το μόνο που τους πονάει είναι το brand name της εταιρείας. Μπορεί εδώ ο αρμόδιος, ο Έλληνας ή ο ξένος, ο οποίος είναι, να φοβάται τις ευθύνες από ένα ενδεχόμενο ατύχημα, αλλά οι διαβεβαιώσεις προς την εξασφάλιση αυτή μπορούν να δοθούν και από την Εκκλησία και από τον Δήμο. Άλλωστε, εμείς δεν ζητάμε μια ανεξέλεγκτη πρόσβαση οποιαδήποτε μέρα και ώρα προς το χώρο το συγκεκριμένο, αλλά πολύ περιορισμένα, συγκεκριμένες ημέρες του μήνα, όπου και ο Δήμος ακόμα μπορεί να εξασφαλίσει την ασφάλεια και της πρόσβασης, αλλά και την ασφάλεια του ναού, του μνημείου. Αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι ήταν ένα μνημείο. Οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι το έφτιαξαν σε ένα χώρο, σε ένα υπόπεδο, δεν το έκαναν δώρο στους μεταγενέστερους ιδιοκτήτες. Αυτό ανήκει στην πολιτική μας κληρονομιά, ανεξάρτητα σε ποιανού την ιδιοκτησία βρίσκεται. Αυτό, χωρίς τις δικές μου νομικές γνώσεις, το υπαγορεύει η λογική. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι πρέπει ο Δήμος και η Εκκλησία να συντονίσουν όλες τις ενέργειες. Σαφέστατα πρέπει να πάμε και προς το Υπουργείο. Θεωρώ ότι η ανώτερη ηγεσία του Υπουργείου δεν το γνωρίζει το θέμα. Και θεωρώ και πολύ σημαντική την απάντηση που έχει στην ερώτηση του 2012 του βουλευτή του κ. Κατζηδάκη. Μια ερώτηση την οποία εμείς σαν παράταξη προκαλέσαμε, και εμείς σαν παράταξη δώσαμε όλο το υλικό με το οποίο συντάχθηκε αυτή η ερώτηση. Και θεωρώ ότι και η απάντηση αυτή περιέχει επιχειρήματα και στοιχεία τα οποία μπορούν να διευκολύνουν την προσπάθεια. Είναι δεδομένο ότι η συγκεκριμένη προσπάθεια δεν υπάρχει κάποια παράταξη, κάποιος δημοτικός σύμβουλος, κάποιος φορέας που είναι μπροστά. Όλοι συστρατευόμαστε και όλοι προσπαθούμε για το αυτονόητο, για το νόμιμο και για αυτό το οποίο είναι δίκαιο για τους δημότες και την πόλη μας. Ο Γιάννης ο Παραλάς. Καταρχήν εδώ ο πατέρας, ο Παπούλης που έχει αναλάβει προσπαθεί ο ιερέας να λειτουργήσει στο ναό αυτό, θα έπρεπε να στηριχθεί. Όλοι μας έχουμε διάφορες άλλες απασχολήσεις, δεν έχουμε τόσο ελεύθερο χρόνο να το παλέψουμε, αλλά θα έπρεπε να στηριχθεί από τη Δημοτική Αρχή σε καθημερινή βάση. Εδώ είναι ξεκάθαρο ότι είναι πρόσχημα τάχα το ατύχημα. Είχα πάει σε μια εκδήλωση που είχε κάνει για να μας ενημερώσει ο πατέρας, ο οποίος έχει διάφορες εναλλακτικές προτάσεις τάχα της ασφάλειας και της ιστορίας αυτής. Επομένως, πέρα από το ότι αυτό που είπε και ο Στέφανος, ότι αυτό που χάθηκε δεν χάθηκε, τα λέμε, είναι μια προσωρινή διαταγή, η οποία λέει ότι εντάξει, μέχρι να εκδικαστούν τα ασφαλιστικά μέτρα το Γενάρη, δεν μπορούν να μπαίνουν πολίτες παρά μόνο με την άδεια της Μάκρος. Αλλά νομίζω ότι είναι το δυνατό και με αυτά που είπε ο κ.
αρχηγός εδώ της Ξεμανικής Αντιβολής. Της Αβαλής, η εταιρεία αυτή δεν έχει υποστεί ακόμα τέτοια καταδίκη από τη μεριά μας και τέτοια δημοσιότητα έτσι ώστε να τα μαζέψει. Αν είναι δυνατόν και αυτό το θέμα της πίστης και της προσέγγισης στον ναό εκφέρει πάρα πολλούς πολίτες του χώρου μας. Θα έπρεπε λοιπόν να το κυνηγήσουμε σε καθημερινή βάση, όχι εμείς βέβαια, αλλά ο πατέρας, ο οποίος μπορεί και έχει τον χρόνο και έχει και τις δυνατότητες, αν στηριχθεί από το Δήμο, να πετύχει κάτι. Εντάξει, αυτό είναι. Είναι πολύ καλό που έρχεται το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο και που ο Δήμος μας επισήμως έρχεται να πάρει θέση. Θα πρότεινε, βεβαίως και συμφωνώ και με τους απολύτως συμφωνώ όσα έχουν πει προηγουμένως όλοι οι ομιλητές, θα ζητούσα και θα πρότεινα να αναδιατυπώσουμε το θέμα ούτως ώστε να είναι πιο πλήρης η απόφαση που θα λάβουμε. Δηλαδή, αντί για συζήτηση και ψήφισμα, θα έλεγα να πούμε συζήτηση και λήψη απόφασης. Γιατί η απόφαση που θα πάρουμε, εκτός από το ψήφισμα, από το πολιτικό, από την τοποθέτηση, αν θέλετε, για το θέμα, θα πρέπει να έχει και απόφαση για συγκεκριμένες ενέργειες. Ποιες θα πρέπει να είναι αυτές? Πρώτον, να ασκήσουμε ένδικα μέσα. Υπάρχει ήδη σε κρεμότητα μία αγωγή που έχουν κάνει οι συμπολίτες μας. Μπορούμε εκεί να κάνουμε πρόσθετη παρέμβαση ή μπορούμε αυτοτελώς να κάνουμε μια δικιά μας αγωγή και να συνεκδικαστούν μαζί. Αλλά πάντως πρέπει οπωσδήποτε και δικαστικά να ασκηθούμε σε δύο κατευθύνσεις. Πρώτον, στην προστασία της ελεύθερης και ακόλουθης πρόσβασης στον χώρο για τους δημότες μας. Και δεύτερον, στη συντήρηση των τυπογραφιών όπως το κ. Τσαμπαλής, που είχα και εγώ ζητήσει την προηγούμενη φορά στην Επιτροπή Διαβούλευσης, γιατί οι τυπογραφίες είναι στερεωμένες με χαρτοτενία, έχουν κάποιες πέσει. Μάλιστα, κάποιος δημότης έχει μαζέψει κάποιες από κάτω και τις έχει σε κάποια κουτάκια, ο οποίος συνεργάζεται με τον ιερέα κλπ. Και μπορεί να τις δώσει σε όποιους αναλάβουν την αποκατάσταση. Άρα λοιπόν πρέπει, όπως ο νόμος επιβάλλει, η Μάκρο να υποχρεωθεί να κάνει την αποκατάσταση και των τυπογραφιών, όπως έκανε τη Στέγης, ένα. Και δεύτερον, να μην κολλεί την χρήση και την πρόσβαση των δημοτών, διότι πρόκειται για ιστορικό, πολιτιστικό, θρησκευτικό μνημείο. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, ότι θα κάνουμε όλες τις δέουσες ενέργειες προς όλες τις δημόσιες υπηρεσίες και ιδιαίτερα προς το Υπουργείο Πολιτισμού, διότι το Υπουργείο Πολιτισμού, δεδομένως είναι χαρακτηρισμένος ως χώρος, πολιτιστικό μνημείο κλπ. Και το Υπουργείο Πολιτισμού οφείλει να κάνει κάποιες ενέργειες, οι οποίες θα μπορούσαν θεωρητικά να φτάσουν μέχρι να το απολωτριώσει. Βέβαια, μην γελιόμαστε, λεφτά δεν υπάρχουν για να κάνει το κράτος τέτοιες κινήσεις, μπορεί όμως να πιέσει τους ιδιοκτήτες. Και το τρίτο βεβαίως είναι αυτό που είπε ο κ. Παραλάς, να πιέσουμε και την εταιρεία με εξώδικα, με δημοσίευσεις κλπ. Γιατί πράγματι αυτό που ο ιερέας σήμερα είναι πολύ εύστοχο. Επί της δημοκρατίας λέει κλείνανε ναούς και έρχονται τώρα μια εταιρεία να κλείσει ναό. Έχει δηλαδή και τη θρησκευτική διάσταση για πολύ κόσμο, αλλά οπωσδήποτε έχει και την ιστορική και την πολιτιστική για όλο τον κόσμο. Λοιπόν, θα έλεγα λοιπόν να αλλάξουμε την εντύπωση, να κάνουμε ζήτηση και λήψη απόφαση και να πάρουμε απόφαση. Πρώτον, τοποθέτηση, ψήφισμα δηλαδή, και από κάτω τρία σκέλη. Ένδικα μέσα, ενέργειες προς το Υπουργείο Πολιτισμού, ενέργειες προς την εταιρεία. Ευχαριστώ. Μάλιστα, ο Λυσίας Κορακίδης. Πρόεδρε, είμαι πολύ σύντομος. Νομίζω ότι πρέπει να βγουν δύο προσθήκες στο ψήφισμα. Η πρώτη αφορά το δικαστήριο της 29ης Ιανουαρίου που εξετάζει την ουσία του θέματος, αν δηλαδή έχουμε πρόσβαση έστω και σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο στον χώρο. Το δικαστήριο που έγινε χθες αφορούσε την προσβασιμότητα για το διήμερο αυτό μόνο, δεν αφορούσε την ουσία του θέματος. Άρα, εγώ νομίζω ότι πρέπει να μπει μια προσθήκη που θα λέει ότι το Δήμος θα συμπαρασταθεί νομικά στην Εκκλησία και στους φορείς σε όλη αυτή τη διαδικασία στις 29 του Γενάρη, ένα το κρατούμενο. Και δεύτερον, να ζητήσουμε να το επισημάνουμε αυτός, το ποιο ζητάμε την ελεύθερη πρόσβαση, γιατί έχει τη σημασία του. Ελεύθερη πρόσβαση και στην πανεπιστημιακή κοινότητα, γιατί είχαμε πρόσφατα περιστατικό που η εταιρεία αρνήθηκε σε διακεκριμένους καθηγητές να έχει την πρόσβαση. Με αυτές τις προσθήκες να ενημερώσω και στο σώμα ότι σήμερα, με πρωτοβουλία του Δήμου Διπλωμάτου, που μπήκε και μια ενημερωτική πινακίδα στον χώρο,
από την πάνω την πλευρά που μας αρνήθηκαν την πρόσβαση, γιατί κατά καιρούς ο πατέρας Διονύσιος έβαζε αρκετά ενημερωτικά πάνω για το τι βρίσκεται εκεί μέσα, τα οποία από αγνώστους σκιζόντουσαν. Ελπίζω τουλάχιστον αυτό να μείνει όρθιο. Ευχαριστώ. Αγαπητοί συνάδελφοι, να πω πρώτα απ' όλα ότι ο κύριος Τσαπαρίλης πολύ καλά το έβαλε το θέμα στην Επιτροπή Διαβούλευσης για τους όρους που προανέφερε. Να θυμίσω μόνο ότι έχει ξαναψηφίσει ένα θέμα η Επιτροπή Διαβούλευσης, το διαμαρτυρία για το κτήμα Ρώμα, το οποίο στάλθηκε στον Υπουργό Οικονομικών. Και περιμένουμε απάντηση. Για το θέμα της Μάκρο, θέλω να πω ότι η εταιρεία είναι προφανές ότι με αφορμή της εργασίας από αναστήλωση που έπρεπε να γίνει από κατάσταση της στατικότητας, προσπαθεί να δημιουργήσει ή με νομικά μέσα ή de facto μια κατάσταση που να φαίνεται ότι είναι ιδιοκτήτρια του μνημείου. Είναι του κτήματος, αλλά όχι του μνημείου, το οποίο είναι, από ό,τι λένε πολλοί ειδικοί, πρώτου 1400, και όπως πρόσφατα ενημερώθηκα από τον κύριο Αδαμόπουλο, τον συντοπίτη μας, υπάρχει δεδικασμένο στην Κύπρο από το Διεθνές Δικαστήριο που μνημείο που είναι πρώτου 1400-1450 δεν μπορεί με κανέναν τρόπο να χαρακτηριστεί ιδιωτικό. Εκκρεμεί μια δικαστική απόφαση και αυτή θα δημιουργήσει τελεσμένα, πρέπει να την υποστηρίξουμε. Η εταιρεία Μάκρο άφησε αυτές σήμερα και αύριο την πρόσβαση στο ναό και αντιλαμβάνομαι ότι έχει παίξει ρόλο ο όγκος της διαμαρτυρίας που ξεσηκώθηκε στον τόπο μας. Έχει γίνει δέκτης αυτών των μηνυμάτων η Μάκρο και έχει ενοχληθεί και το φοβάται αυτό. Αυτή η διαμαρτυρία πρέπει να συνεχιστεί. Αύριο, αν ο καιρός είναι καλός, πιθανότατα κάποια σχολεία θα επισκεφτούν το χώρο για να, στα πλαίσια της εκπαίδευσης αλλά και της λατρείας, και αναμένουμε και από τις διευθύνσεις εκπαίδευσης πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας, οι προϊστάμενοι είναι σύμφωνοι με αυτά τα αιτήματα, με έγγραφό τους να υποστηρίξουν το δικαίωμα των μαθητών στην πρόσβαση στους χώρους αυτούς, για να έχουν και την μόρφωση που προκύπτει από την επαφή τους με το μοναδικό αυτό μνημείο, το Βυζαντινό, να γνωρίζουν τον τόπο τους τα παιδιά, είναι πολύ σημαντικό αυτό, και βεβαίως να έχουν κατά τη συνείδησή τους το δικαίωμα της λατρείας στον τόπο εκείνο. Αυτά είναι ατομικά δικαιώματα που η Μάκρο τα στερεί από όλους τους πολίτες του Αλήνου. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι και με πρωτοβουλία του Δήμου μπορεί να γίνει και αγωγή σε αυτό το θέμα, να εξεταστεί, δεν είμαι νομικός. Αλλά εν πάση περιπτώσει με το θέμα της ουσίας που βάζει ο κύριος Τσαπαρίλης του ψηφίσματος, βεβαίως είμαι σύμφωνος, με μία επιφύλαξη όμως να περάσει από τη βάση των νομικών, επειδή έχει αυτή τη διάσταση της ιδιοκτησίας που προσπαθεί να αποκτήσει αποκλείοντας τους πολίτες μάτια. Όλα αυτά όμως πρέπει να γίνουν πολύ σύντομα, ακριβώς επειδή στις 29 δικάζεται της ουσίας το θέμα, και όλα αυτά που πιστεύω θα είναι υποστηρικτικά και στο δικαστήριο. Κύριος Γιαννακό, συγχωρείτε με κύριο Ταδίσμα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Σε αυτό το θέμα, κύριε συνάδελφοι, νομίζω ότι ολόκληρο το Δημοτικό Συμβούλιο είμαστε σε μια κατεύθυνση όλοι μαζί. Η κατεύθυνση αυτή είναι να ανοίξει ο ναός και να έχουμε μια ελεύθερη πρόσβαση σε αυτό. Είναι η ιστορία αυτή, είναι τώρα 2-3 χρόνια. Την έχει κάνει μεγάλο θέμα ο Πάτερ Διονύσιος και θέλω να τον συγχαρώ για αυτή την ενέργεια, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο που παρότι είναι ιερέας έχει μια δυναμικότητα και το καταφέρνει πάρα πολύ καλά. Τι έχουμε όμως απέναντί μας? Απέναντί μας έχουμε μια πολυεθνική εταιρεία με τεράστιες οικονομικές δυνατότητες και με άλλα μέσα. Θα μου επιτρέψει οι ενεργούντες τα ασφαλιστικά μέτρα, και δεν θέλω να το πάρουν ότι λέω κάτι κακό, νομίζω ότι ήταν βιαστικά. Όταν
όταν βάζετε για μάρτυρα τον δήμαρχο, τους πρώην δημάρχους, τους αντιδημάρχους, τους αρχηγούς της αντιπολίτευσης, νομίζω ότι η θέση σας δεν είναι πάρα πολύ ισχυρή. Δεν ξέρω αν μπορεί κάτι να διορθωθεί τώρα. Δεν ξέρω ποιος συνέβησε τα ασφαλιστικά, αλλά νομίζω αν κάτι προλαβαίνουμε να διορθώσουμε, να το διορθώσουμε. Σας ευχαριστώ. Προφανώς και ζητάμε την υποστήριξη και του Δημάρχου. Και νομικά δεν μπορούσε να στηριχθεί έτσι. Νομικά στηρίχθηκε όπως στηρίχθηκε και τα ασφαλιστικά μέτρα που είχαμε κάνει το 2007. Πάλι κάποιοι ενεργοί πολίτες, με τον κύριο Θωμόπουλο, και εξαιτίας αυτών των ασφαλιστικών μέτρων που κερδίσαμε, έχει αναστηλωθεί αυτή τη στιγμή το εκκλησάκι. Βεβαίως και ζητούμε, και αυτό θα γίνει στην ακροαματική διαδικασία, θα καλεστούν μάρτυρες και από εμάς και από τη Μάκρο και τους δικηγόρους της. Και εκτός από τους μάρτυρες που θα πρέπει να πάμε εκεί και να καταθέσουμε, ότι μπορούσε, ότι θα γίνει στο ψήφισμα να συμπληρωθεί, να συνδράμει και ο Δήμος, να γίνει ο Δήμος στους ετούντες. Αυτός μπορούσε να γίνει όμως ένα από την Μα το ζητάμε αυτό, για να αυτή τη στιγμή καταθέσει μια αγωγή ακόμα ο Δήμος και συνεξεταστούν, συνδικαστούν την ίδια μέρα, θα είναι πολύ πιο προφανώς και το ζητάμε αυτό, έτσι. Τώρα, αν θα μπορούσε να γίνει όχι από την αρχή, δεν το ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, επίσης, σαν επιτροπή, εξαντλήσαμε όλα τα μέσα που είχαμε. Το τελευταίο ήταν και μια ερώτηση που είχε καταθέσει ο βουλευτής ο Πεκλαμάνης, ο Απόστολος, ας πούμε. Δώσανε μια άθλια απάντηση, ας πούμε. Τουλάχιστον αυτή που δώσαμε στο Χατζηδάκι πριν 1,5 χρόνο είναι ένα πολύ ισχυρό όπλο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ακριβώς αυτό έγινε. Και επειδή αρνιόταν η Μάκρο να μας επιτρέψει να μπούμε στις 20-21 του μήνα, σήμερα δηλαδή και αύριο, γι' αυτό ζητήσαμε μετά την ημερομηνία που καθορίστηκε για 29 του πρώτου, θα γίνει το κανονικό δικαστήριο των ασφαλιστικών, να γίνει μια ειδική συνεδρία που προέβλεπε ο νόμος, ώστε να απαιτήσουμε, και αυτό κερδίσαμε, τουλάχιστον να πούμε 20-21 του μηνός, και από εκεί και πέρα 29 πρώτου εμείς ζητάμε να μπαίνουμε με τα ασφαλιστικά μέτρα, δηλαδή 2 φορές το μήνα. Μετά τις συμπληρωματικές προτάσεις που έκανε ο κ. Κονδύλης και ο κ. Κορακίδης, δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Αν μπει έτσι το ψήφισμα απόφαση, νομίζω ότι θα είναι πολύ ισχυρό. Τώρα, μισό λεπτό κύριε Πέτσα, επειδή είναι πολύ ισχυρό όπλο αυτά που λέει εδώ το Υπουργείο Πολιτισμού, μη σας κουράσω, είναι μια μισή σελίδα, μην διαβάσω. Τι καταθέτω, μπορώ να σας περάσει και με email και οτιδήποτε. Εδώ το Υπουργείο Πολιτισμού το 2012 τα λέει όλα. Είναι πολύ ισχυρό. Το βασικό από ό,τι έγινε κατανοητό είναι να γίνουν ορισμένες παρεμβάσεις πρώτον. Παρέμβαση στον Υπουργό και παρέμβαση στην Εκκλησία της Μητρόπολη και Αρχιεπισκοπή 1. Παρέμβαση στη Μάκρο και στη Μάκρο και μία παρέμβαση στη Μάκρο για την αναστήλωση και ανάδειξη, συντήρηση και ανάδειξη των μνημείων και των εικόνων. Για τις τυπογραφίες. Ναι, αυτό είπαμε. Παρέμβαση, συντήρηση και παρέμβαση με την οικονομική του Δήμου. Επομένως... Δηλαδή η μεγάλη μάχη γίνεται 21 πρώτου τώρα, έτσι. 29 πρώτου. Όλοι οι μεγάλη μάχη γίνεται 29 πρώτου. Εκεί πρέπει να γίνει αυτή η τριπλή παρέμβαση, έτσι, στο Υπουργείο Πολιτισμού, για να παρέμβει και αυτό, το ίδιο στην Αρχιεπισκοπή και στην Μητρόπολη να παρέμβουν από τη μεριά τους, και στη Μάκρο για τη συντήρηση και την ανάπτυξη των τυπογραφιών και άλλων μνημείων και για την χρόνο επίσκεψης. Πρόεδρε, να εξεταστείτε το επόμενο να υπάρχουν περισσότερες ενέργειες. Αυτό τώρα δεν έχουμε μέσα άλλα. Δεν είναι. Φυσικά ποινικές ευθύνες τώρα μην βλέπουμε τα αστικά, τα ποινικά.
σκηνικό, άμα ξεκινήσει, να ξεκινήσει πρώτα πρέπει να διαπιστωθεί κάποιο αδίκημα, να έχουμε κάποιο αδίκημα και μετά από 5 χρόνια δεν καταρχεί απόφαση. Λοιπόν, ο κύριος Δήμαρχος και μόνο σύντομα, πολύ σύντομα, κύριε Τσελασιά. Επειδή πρωτογενώς το ψήφισμα που σήμερα έχουμε εδώ ξεκίνησε από τη διαβούλευση στην οποία συμμετείχαν, αν θυμάμαι καλά, 23 ή 28 σύλλογοι, καλό είναι να φαίνεται και αυτό και θα έπρεπε ίσως οι συμπολίτες μας που πήραν την ευθύνη, δεν ξέρω πόσοι είναι, να απευθυνθεί και στους συλλόγους που έχουν μια προϊστορία στο συγκεκριμένο, διότι δεν γεννήθηκε σήμερα το θέμα εκκλησάκι, υπάρχουν χρόνια και έχουν πάρει και κάποιοι άλλοι τις πρωτοβουλίες για το ζήτημα αυτό έτσι όπως έχει εξελιχθεί σήμερα. Θα θέλαμε επίσης να μας κοινοποιήσετε το τελικό κείμενο, το οποίο θα αποφασίσετε σε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ. Πολύ σύντομα θα φαίνεται και η απόφαση της διαβούλευσης που έγινε και όλο το φορέο που ήταν στη διαβούλευση. Από εκεί και πέρα, εγώ θα είμαι στη διάθεση στις 28 του μηνός, θα είμαι στο δικαστήριο, εάν χρειαστεί θα καταθέσω και χρειάζεται, και η νομική υπηρεσία στη διάθεση αυτών που έχουν ξεκινήσει των πολιτών. Εν πάση περιπτώσει, η πρωτοβουλία όμως δεν έχει νομική υπηρεσία που έχει ασχοληθεί με. Αν δεν θέλουν, δεν μπορώ να πιέσω αυτή τη στιγμή σε αυτό. Εγώ είμαι και η υπηρεσία είναι στη διάθεση. Αυτό θέλω να δώσω. Η πολιτική βούληση. Τώρα, η νομική υπηρεσία στη διάθεση. Όχι, η νομική δικιά μου. Μπορεί η άλλη να εκτιμώ ότι θα χρειάζεται. Απλώς να έχουμε και θα πάμε από εμάς και η νομική υπηρεσία στη διάθεση της υπηρεσίας Μάλιστα. Θέμα δεύτερο. Αποδοχή ποσού 33.090 ευρώ από το Υπουργείο Ιστορικών κάλυψη έργου και με την σύγκρουση οδηγών 2013. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα τρίτο. Αποδοχή και κατανομή ποσού 22.564 ευρώ και 58 λεπτών από το Υπουργείο Ιστορικών για την καταμονή επάφαξης των δικαιοσύνης υπαλλήλους του πρώην Εθνικού Οργανισμού Πρόνοιας ΕΟΠ και των πρώην των Ολυμπιακών Σταθμών Αθηνών. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα τέταρτο. Συζήτηση και λήψη απόφαση της αναγκαιότητας για την εργασία έλεγχος οικονομικών καταστάσεων του Δήμου για το 2013. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα πέμπτο. Συζήτηση και λήψη απόφαση για την αναγκαιότητα για την προμήθεια ουρανών ασφαλείας. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 6. Συζήτηση και λήψη απόφαση για την αναγκαιότητα για την εργασία τεχνική υποστήριξη του πρωτοβουλίου και δημιουργικών πόρων και αμυντών του Δήμου. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 7. Συζήτηση και λήψη απόφαση της αναγκαιότητας για την εργασία επισκευή επίκρου δημοτικού καταστήματος. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 8. Συζήτηση και λήψη απόφαση της αναγκαιότητας για τις εργασίες συντήρησης και επισκευής ανεργιστήρα του δημοτικού καταστήματος για το έτος 2014. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 1. Συζήτηση και λήψη απόφαση της αναγκαιότητας για την προμήθεια κρέατος, τροφίμων για απόρους και αναξιοπαθόντες κατοίκους του Δήμου ενώπιση των Χριστουγέννων 2013. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 10. Συζήτηση και λήψη απόφαση για την μετάθεση χρόνου παράδοσης προμήθειας. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 11. Έγκριση απευθείας ανάθεσης προμήθειας τροχύλατων πλαστικών κάτω. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Ναι, υπάρχει πρόεδρος διαγωνισμός, γιατί λέει απευθείας ανάθεση. Ορίστε. Αφού υπάρχει πρόεδρος διαγωνισμός, γιατί λέει απευθείας ανάθεση. Δεν υπήρξαν προσφορές. Μάλιστα, ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 12. Έγκριση πρωτοκόλλου
παραλαβής ειδών ατομικής προστασίας. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 13. Έγκριση πρωτοκόλλου προσωρινής και οριστικής παραλαβής του έργου σποραδικές μικροεπεκτάσεις δικτύου αποκέντρωσης ομβρίων και πύκνωση φρεατίων υδροσυλλογής. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 14. Έγκριση πρακτικών της Επιτροπής Συμβιβαστικής Επίλυσης Φορολογικών Διαφορών και Αμφισβητήσεων Δήμου Αλήμου. Ναι, θέλω και εγώ να το πω. Επειδή σε ένα από τα τρία πρακτικά διαγράφεται μεγάλο ποσό, είναι δηλαδή από 13.000 και μέχρι στα 6 με 7.000. Θέλω να ρωτήσω, μιλάω για το 12/2013, για κάποιον Θοδωρή Θεοδόρου. Από 13.445,55 συμφωνούμε να μειωθεί σε 6.722,78. Μέχρι το 50%. Μέχρι το 50%. Να ρωτήσω, αφενός ποιο κατάστημα είναι και δεύτερον, με ποια αιτιολογία φτάσαμε τη μείωση του 50%. Να σας πω γιατί συμμετέχω και όλες τις επιτροπές. Οι καιροί αλλάζουν. Παλαιότερα είμαστε, γιατί συμμετείχα από πάρα πολλά χρόνια. Παλαιότερα είμαστε πιο αυστηροί και δεν δεχόμαστε με 20-30% δεχόμαστε. Τώρα, με την κρίση που υπάρχει και τις ανάγκες τις οικονομικές που έχει ο Δήμος για να εισπράξει χρήματα, δεχόμαστε το 50%, μπορώ να πω, και με μεγάλη ευχαρίστηση. Και έτσι έχει αλλάξει δηλαδή η τακτική και κάνουμε έκπτωση η Επιτροπή του 50%. Δεν είναι μόνο αυτό, σε όλους. Ναι, σε όλους δεχόμαστε το 50%. Και το κατάστημα αυτό ποιο βρίσκεται? Αυτό δεν θυμάμαι. Θα σας ενημερώσω, δεν θυμάμαι και θα σας ενημερώσω. Ένας από τους δύο θα σου πει. Πάντως η πολιτική, αν θέλετε, σύγχρονη, πρόσφατη, λόγω των οικονομικών συνθήκων, ενώ παλιά μας αυστηρή, τώρα ένα άλλο γιατί υπήρξε και ένα στο οποίο μειοψήφισα εγώ και ενδεχομένως και απευθύνομαι και στον κύριο Πρόεδρο εδώ και διευθυντή του Συλλόγου των Εργαζομένων και διευθυντή των υπηρεσιών του διοικητικών υπηρεσιών του Δήμου, ο οποίος πολλές φορές θέλει να είμαστε απέναντι στους υπαλλήλους, να παρατηρούμε ελαφρώς. Εμένα δεν πειράζει, θα τα πούμε και δεν έχουμε γίνει αλήθεια. Ελαφρώς. Και δεν μπορεί πάλι από τη μία να θέλουμε να είμαστε απέναντι τους και να παρατηρήσουμε κάπως για τα δίκαιά τους και από την άλλη οι ίδιοι απέναντι στους συναδέλφους και απέναντι στους ερετούς να έρχονται και να προβάλλουν τυπικά κολλήματα αυτοί, έτσι, με μια ερμηνεία αυστηρίως προς τον καταλογισμό των δημάρχων. Αυτό το θα πρέπει να σβήσουμε στο... Όχι, δεν ξέρω αν εκεί... Όχι, θα πούμε, δεν είναι σοβαρό για μένα αυτό το τοπίο. Μήπως λοιπόν να προσθέσουμε ιδεολογία αυστηρία και να είμαστε θα το συζητήσουμε. να προσθέσουμε δηλαδή μια αυστηρία. Γιατί δεν το πιστεύω. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, προχωράμε. Λοιπόν, θέμα 15. Επιστροφή ποσού ως ευχαριστήτωσης πρακτικής.
καθέτος αποκαταβολή τάξη δημοτικών τελών και δημοτικών φόρων. Θέμα 16. Συζήτηση και λήψη απόφασης αναφορικά με έτοιμα δημόσια για την κατασκευή των τροφίων και του Ινστιτούτου Παλαμάτα Καπετανίου. Θέμα 17. Έκθεση πρώτου ανακοινωτικού πίνακα τεχνολογικού και πρώτου ΠΚ-ΜΜΕ του έτους για απόφαση και σχέδια των τροφίων των δωρεών. Ψηφίζουμε ομόφωνα. Θέμα 18. Ωραία. Λοιπόν, πριν το 10 όπως πρέπει, για διαδικαστικούς λόγους να συζητήσουμε το 5ο έκτακτο που λέει αφορά έγκριση τέταρτης τροποποίησης τεχνικού προγράμματος του Μαλίου του 2013. Ψηφίζουμε ομόφωνα το 5ο έκτακτο. Το 5ο έκτακτο. Ωραία. Το 5ο έκτακτο θα έχει μια βοήθεια σε αυτό. Παρακαλώ ησυχία. Και κλείστε την πόρτα. Λάσο, κλείστε την πόρτα σου παρακαλώ. Λοιπόν, το 5ο έκτακτο. Έγκριση τέταρτης τροποποίησης τεχνικού προγράμματος Δήμου Αλήμου έτος 2013. Ορίστε το λόγο. Ο κύριος Σαπατρίκης. Κύριε Πρόεδρε, για την τροποποίηση δεν έχω προβλημάτων. Ήθελα δύο λόγια να πω για τον παιδικό σταθμό και να βάλω και κάποια στοιχεία. Καταρχάς, θέλω να ξέρετε ότι η εμπιστοσύνη όσον αφορά την παράταξή σας, τον τρόπο που διαχειρίζεστε τα δάκτυλα των παιδικών σταθμών, έχει κλονιστεί από την προηγούμενη δεκαετία, όταν τελείως παράνομα και προσβλητικά είχατε βάλει τα παιδάκια στο νέο παιδικό σταθμό στην Κοντζιά να κοιμώνται στην αποθήκη του Υπουργείου και είχατε κάνει, κύριε Δήμαρχε, τον πρώτο όροφο που ήταν οι γειτόνες, το είχατε κάνει υπερπολιτελή γραφεία. Γι' αυτό ποτέ δεν έχετε δώσει λόγο και δεν έχετε απολογήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλω λοιπόν να ξέρω και για αυτό το παιδικό σταθμό, αν προβλέπονται γειτόνες, πού είναι οι γειτόνες. Και το δεύτερο το χρονοδιάγραμμα, γιατί το χρονοδιάγραμμα θέλω να δω αν επηρεάζει και τον προϋπολογισμό του παιδικού σταθμού. Γιατί θα πρέπει κάποια στιγμή το παιδικό σταθμό να εναρμονίσει και να προβλέψει στον προϋπολογισμό δαπάνες που θα τις χρειαστεί όταν θα αρχίσει τη δουλειά. Οπότε είναι δηλαδή βάσει του χρονοδιάγραμμα. Άρα λοιπόν, εάν υπάρχουν γειτόνες, αν θα σεβαστείτε την νομιμότητα και να βάλετε τα παιδάκια να κάνουν ό,τι πρέπει, και όχι θα το δουν του υπογείου. Μάλιστα. Άλλος είναι ο κύριος Σεστατής των Εθνικών Υπηρεσιών. Όσον αφορά και το δημοτικοτόνις, δεν θα κερδίσει 10 χρόνια του Λέω, όσον αφορά για το πόνο στα παιδιά, θα υπάρχει τώρα στο πρώτο όροφο, θα κερδίσει 10 παιδιά. Ουσιαστικά ο σταθμός είναι το ισόγειο και ο πρώτος όροφος συν 2 υπόγεια για να αρμονιστούμε με το έτος Καραμακίου. Το δεύτερο, όσον αφορά τις δαπάνες και τα λοιπά, είναι όλα έχουν προβλεφθεί. Έχουν ήδη καταγραφεί στο τεχνικό δελτίο, έχει ήδη πάρει απόφαση. Ο Δημοτικός, η Δημοτική Παιδική Σταθμή έχουν καταθέσει τις προτάσεις και τους προϋπολογισμούς. Νομίζω ότι πέρασε το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν κάνω λάθος. Δεν είμαι σίγουρος, αν δεν έχει σημασία. Όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα στο τεχνικό πρόγραμμα και είναι απαραίτητη η προκειμένου να γίνει χρηματοδότηση.